Είδαμε την εντυπωσιακή πλωτή συνοικία στο Άμστερνταμ. Θα παραμείνουμε στην Ολλανδία να δούμε τη λύση που έδωσαν εκεί στο πρόβλημα της στάθμευσης. Η Ολγίνα Σαντίκου από το layout.gr, συνάδελφος από το Άμστερνταμ, είναι μαζί μας για να μας πει περισσότερα για αυτή την καινοτομία που εφαρμόζουν οι Ολλανδοί. Υπάρχει βέβαια ένα ανάλογο σύστημα και στην Αθήνα, αλλά δυστυχώς δεν χρησιμοποιείται και τόσο. Καλό μεσημέρι, Νίκο. Στην Ολλανδία δεν υπάρχει άγχος και βιασύνη, ακόμα και όταν θέλεις να παρκάρεις το αυτοκίνητό σου. Κάθε φορά που οι Ολλανδοί λοιπόν παρκάρουν, έχουν το κινητό αναχείρας και μέσα από μια συγκεκριμένη εφαρμογή πληρώνουν τη θέση στάθμευσης του αμαξιού τους. Κατεβάζεις λοιπόν την εφαρμογή Park Line στο κινητό σου, πληκτρολογείς τον αριθμό της πινακίδας σου και ενεργοποιείς τις υπηρεσίες τοποθεσίας, το GPS. Κάθε φορά που παρκάρεις το όχημά σου, πατάς εκκίνηση ώστε να καταγράφεται η ώρα και η ακριβής διεύθυνση. Όποια ώρα επιστρέψεις, πατάς διακοπή προκειμένου να σταματήσει να καταγράφει. Η αστυνομία, να σου πω, μπορεί να ελέγξει εάν έχεις δηλώσει το συγκεκριμένο όχημα, καθώς και την ώρα στάθμευσης, οπότε δεν μπορεί να σου κόψει κλήση. Μάλιστα. Στο τέλος, κάθε μήνα πληρώνεις το συνολικό χρηματικό ποσό μέσα από αυτή την εφαρμογή, χρησιμοποιώντας την πιστωτική σου κάρτα. Και με χρονοχρέωση βεβαίως, και αυτό είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ καλό. Να είσαι καλά, Ολγίνα Σαντίκου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάμε